Γεια σας, είμαι ο Χρήστος Μαχτιάδης, επαγγελματίας δάσκαλος πολεμικών τεχνών και όπως κάθε φορά στον πρόλογο μου λέω ότι βρίσκομαι εδώ πέρα για να αναπτύσσω θέματα τα οποία έχουν σχέση με τις πολεμικές τέχνες, να απαντάω σε σχόλια, να απαντάω σε ερωτήσεις και να προσπαθήσω να διευκολύνω όσο πιο πολύ γίνεται τους ανθρώπους που με ακούνε, βλέπουν, ώστε να πάρουν κάποιες σωστές αποφάσεις και να λύσω τις απορίες τους, έτσι όπως είπα, για να έχουν σωστές αποφάσεις. Θα ήθελα πριν ξεκινήσω και προλογίσω το θέμα μου ή οτιδήποτε πω, θα ήθελα πάλι να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο ο οποίος με στηρίζει, με βλέπει. Εντάξει, γίνεται εγγραφή στο κανάλι μου ή όποιο από εσάς με δείτε για πρώτη φορά κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, από τη στιγμή που σας αρέσουν αυτά που λέω να τα παρακολουθήσετε. Άμα θέλετε και πιστεύετε ότι αυτά που λέω πάλι μπορείτε να τα κοινοποιήσετε κάπου αλλού για να τα ακούσουν και κάποιοι άλλοι, μην ξεχνάτε να βάζετε τα σχόλιά σας από κάτω. Το σημερινό θέμα που ουσιαστικά θα κάνω πάλι, και λέω πάλι γιατί θα συνεχίσω ένα θέμα το οποίο έχω δεχθεί κάποιες ερωτήσεις και μίλησα στο προηγούμενο βίντεο που έχω κάνει, μίλησα για τις διαφορές μεταξύ παραδοσιακού και τροποποιημένου, modified, δηλαδή traditional και modified. Ανέφερα κάποια πράγματα, έτσι, και εξήγησα αρκετά πράγματα πάνω σε αυτό το θέμα. Οι ερωτήσεις που μου γίνονται δεν έχουν να κάνουν μόνο που, όπως τις βλέπετε και εσείς που υπάρχουν στο YouTube, κάποιες ερωτήσεις γίνονται και μέσω από social media, συγκεκριμένα του Facebook, και ευχαριστώ και τον κόσμο από άλλα γενολογικά δέντρα που με βλέπει και με ακούει, και είναι πολύ σημαντικό να λέμε κάποια πράγματα, έτσι, και να λέμε την αλήθεια. Είναι πολύ σημαντικό να λες την αλήθεια. Σαν σήμερα, ας πούμε, θα δώσω μια συνέχεια στο θέμα, έτσι, γιατί μου γίνανε κάποιες ερωτήσεις ως προς το θέμα του παραδοσιακού, του τροποποιημένου και την όλη ιστορία του William Chung, έτσι, και κατά πόσο όλα αυτά που λέει, ας πούμε, στέκουν ή δεν στέκουν ή πόσο πράγματα, ας πούμε, ξέρω εγώ, είναι αλήθεια. Θα ήθελα να ξεκαθαρίσω τη θέση μου από την αρχή, ότι εγώ πάντα λέω την προσωπική μου άποψη και όσοι με βλέπετε και με ακούτε, ξέρετε πολύ καλά ότι αυτό γίνεται. Προσπαθώ πάντα να είμαι όσο πιο αντικειμενικός γίνεται και να λέω πάντα την αλήθεια ώστε να μπορώ να διευκολύνω κάποια πράγματα. Έτσι, όπως ανέφερα στα προηγούμενα βίντεο που κάνει και γενικά μου αρέσει σαν κάποιες εκφράσεις να τις χρησιμοποιώ, όταν λες την αλήθεια δεν χρειάζεται να θυμάσαι τίποτα. Έτσι, όταν λες ψέματα πρέπει να έχεις πολύ γερό μνημονικό ώστε να μπορείς να θυμάσαι τι είπες τις προηγούμενες φορές ώστε να ξαναπείς τα ίδια. Τις περισσότερες φορές για τα πράγματα που μιλάω έχω να κάνω με την προσωπική μου άποψη, γνώμη από τις έρευνες ή οτιδήποτε έχω κάνει επάνω στο Wing Chun. Είπα ότι ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια, ασχολούμαι από το 96, και επειδή είμαι πάρα πολλά χρόνια στον χώρο των πολεμικών τεχνών, πάντα μου άρεσε να εμβαθύνω στην όλη φάση της πολεμικής τέχνης που κάνω ή και σε κάποια ιστορικά πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με την τέχνη. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ότι το όλο θέμα με το Wing Chun, δηλαδή traditional, modified και όλα αυτά τα πράγματα, τα ξέρετε ήδη εσείς που ασχολείστε με το Wing Chun, το τι χαμός γίνεται, ότι αυτός είναι ψεύτικος, εκείνος είναι αληθινός, εκείνος είναι κάνει το ένα, κάνει το άλλο, εντάξει. Και όντως ισχύει, δηλαδή ο καθένας θέλει να περάσει μία ιστορία στον κόσμο η οποία θα τον βγάζει πάνω από όλους. Εγώ θα πω κάποια πράγματα σήμερα, τα οποία όμως αυτά τα πράγματα, έτσι, πέρα από αυτά που λέω εγώ, θα προσπαθήσω, και όχι απλά μόνο θα προσπαθήσω, από κάτω από το βίντεο θα βάλω κάποια link, κάποιες διευθύνσεις ή κάποια site ή κάποια πράγματα που υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι, έτσι, εγώ ψάχνοντας παλιά τους είχα βρει ήδη, και τώρα επειδή πιέστηκα να απαντήσω σε κάποιες ερωτήσεις, θεώρησα καλό, έτσι, να πω κάποια πράγματα εγώ, αλλά ταυτόχρονα αυτά τα πράγματα, πέρα από τη δική μου γνώμη, τι έχω να πω εγώ, να τα στηρίξω και με αποδείξεις.
ψάχνοντας στο διαδίκτυο, έχω μπει σε φόρουμ, έχω ακούσει διάφορα πράγματα για την τέχνη που κάνω, για το William Chung, έτσι λίγο πολύ τα ξέρετε όλοι, τα έχετε ακούσει, θα τα κάνετε. Στην έρευνα μου επάνω βρήκα κάποιον ο άνθρωπος, όντως μαθητή του William Chung, εντάξει, ήδη ασχολούμενος 25 χρόνια με την πολεμική τέχνη, τώρα δεν θυμάμαι πόσο ακριβώς, έχει πάρα πολλά χρόνια, έτσι, ασχολούμενος 25 χρόνια με την τέχνη, την οποία ο ίδιος λέει σαν τέχνη τη θαυμάζει, δεν έχει απολύτως κανένα πρόβλημα με την τέχνη, απλούστατα βαρέθηκε να ακούει κάποια πράγματα από δεξιά αριστερά και αποφάσισε να κάνει μια έρευνα από μόνος του για να ανακαλύψει κάποια πράγματα. Λοιπόν, τα πράγματα έχουν να κάνουν περισσότερο με το γενολογικό δέντρο το δικό μας, δηλαδή από τη γενιά του William Chung και αυτό που λέμε traditional Wing Chun. Έτσι, ο άνθρωπος ταξίδεψε μέχρι και το Hong Kong για να μπορέσει να επιβεβαιώσει αυτά που ουσιαστικά γράφει στο forum και υπάρχουν και επίσημο site. Λοιπόν, για να αρχίσουμε και να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Ο William Chung, έτσι, όπως λέει μέσα και στο άρθρο, το οποίο θα σας βάλω το link από κάτω και θα μπορείτε όσοι θέλετε και ενδιαφέρεστε, έτσι, να πάτε σε αυτό το link και να διαβάσετε το τι αναφέρει ο άνθρωπος. Εγώ θα πω όσα περισσότερα θυμάμαι, γιατί το άρθρο είναι αρκετά μεγάλο. Λοιπόν, ο William Chung όντως υπήρξε μαθητής του Gipman, έτσι, αλλά κατά την αναφορά του συγκεκριμένου, δεν θυμάμαι τώρα, Jason νομίζω λέγεται, βρέθηκε στη σχολή του Gipman και άρχισε να κάνει Wing Chun εκεί πέρα. Κατά τα λεγόμενά του και από αυτά που διασταύρωσε από κόσμο που τον ήξερε, ο William Chung δεν ήταν ιδιαίτερα, λέει, καλός χαρακτήρας. Ήταν άνθρωπος ο οποίος δημιουργούσε πάρα πολλά προβλήματα, γι' αυτό και ουσιαστικά οι περισσότεροι παλιοί μαθητές τον αποφεύγανε. Αυτοί που ουσιαστικά ασχοληθήκανε μαζί του ήταν ο Won Solong ή Won Solong, ανάλογα πώς θέλετε να τον πείτε, και επιτρέψτε μου λίγο να δω και το όνομα γιατί είναι δύσκολο, και ο Chung Song Ting, ο οποίος υπήρξε πραγματικά εσωτερικός μαθητής από τα λεγόμενα και άλλων του Grandmaster Ip Man. Στην αναφορά των πραγμάτων, αυτό που λέει ο William Chung ότι υπήρξε εσωτερικός μαθητής, δεν υπάρχουν στοιχεία που να τα στηρίζουν αυτά τα πράγματα. Εγώ, όπως είπα και στα προηγούμενα βίντεο, καλή την πίστη σαν δασκαλός μου, πίστευα αυτά που μου λέει, έτσι, αλλά πάνω στην έρευνα που έκανα, όπως και πολλοί άλλοι θέλουν να μάθουν την αλήθεια, για κάποιους τους ενδιαφέρει, κάποιους όχι, τελικά ανακάλυψα ότι πολλά πράγματα από αυτά που έχει να κάνει δεν είναι αλήθεια. Λοιπόν, για να μην μακρηγορούμε και να μένουμε στο θέμα, για να απαντήσω και σε κάποιες ερωτήσεις, τα παιδιά που με κάνανε ερωτήσεις από το Facebook ξέρουν ότι η απάντηση είναι για αυτούς. Ο William Chung είχε πρόβλημα ουσιαστικά μέσα στη σχολή να το κάνεις. Κατά τα λεγόμενα πάντα βέβαια του Jason, αν θυμάμαι καλά το όνομά του, ο πατέρας του William Chung ήταν αστυνομικός. Ήταν υψηλόβαθμος αστυνομικός στο Hong Kong με πάρα πολλές διασυνδέσεις και γνωριμίες. Που σημαίνει ότι κάποια στιγμή το William Chung αποφάσισε να τον πάρει και να τον πάει σε μια κοινωνία η οποία ήταν εντελώς διαφορετική και να τον βάλει από τις γνωριμίες του μέσα να μάθει Wing Chun στο Red Flag Society, το οποίο ουσιαστικά ήταν παρακλάδι από τις τριάδες. Τι σημαίνει αυτό? Και κατά τα λεγόμενα του Jason, ο William Chung, ναι μεν, έμαθε αρκετά πράγματα από τον Gipman, αλλά την οριστική του εκπαίδευση και όλα τα πράγματα που έπρεπε να μάθει ή έμαθε σαν Wing Chun, τα έμαθε στο Red Flag Society, το οποίο ουσιαστικά ήταν ένα μέρος, μια σχολή, τα οποία εκπαιδευόταν τριάδες, η Κινέζικη Μαφία. Για να μπει εκεί μέσα από τον πατέρα του υπήρξαν κάποιες δεσμεύσεις ως προς τον πατέρα του, ως προς και σε αυτόν, ότι ποτέ δεν θα μπορούσε να μιλήσει γι' αυτό, ότι ποτέ δεν θα μπορούσε να αναφερθεί για τον δάσκαλό του ή οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει. Άσε που λέω και ότι όλα αυτά τα πράγματα που λέω εγώ μπορείτε να τα διαβάσετε και στο άρθρο που θα σας παραπέμψω. Οπότε γύρω στο 1957 ο William Chung αναγκαστικά, επειδή είχε μπλέξει αρκετά από τον πατέρα του
Ο πατέρας τον έστειλε στην Αυστραλία για να μπορέσει να γλιτώσει από τα προβλήματα που είχε δημιουργήσει, τα οποία έτσι κατά τα λεγόμενα του ανθρώπου που γράφει το συγκεκριμένο άρθρο, γράμμα, όπως θέλετε πέστε το, θα μπορούσαν να του στοιχήσουν ακόμα και τη ζωή του. Οπότε ο πατέρας το αποφάσισε να τον στείλει στην Αυστραλία. Εκεί σπούδασε οικονομικά και αποφάσισε να ασχοληθεί ουσιαστικά με το Wing Chun, αν θυμάμαι καλά, το 1973, από τη στιγμή που πέθανε ο Yip Man και μετά, και σχεδίασε την όλη κατάσταση ώστε να γίνει η αναφορά σε όλα αυτά που λέει και να μπορέσει να χρησιμοποιήσει το όνομα του Yip Man. Κατά τα λεγόμενα πάντα του Jason, το Wing Chun που έμαθε από το Red Flag Society, έτσι, βάσει της έρευνας που έκανε ο άνθρωπος, και αυτά είναι αποδεδειγμένα γιατί κάποιοι ίσως στραβώσουν με αυτό που θα πω, ήταν πολύ καλύτερο από το Wing Chun που έκανε ο Yip Man. Εντάξει, απλούστατα αυτό δεν μπορούσε ούτε να διδαχθεί, ήταν απαγορευμένο προς τον ανοιχτό κόσμο, αλλά λέει ότι αυτό το Wing Chun ήταν πολύ ανώτερο ουσιαστικά από το Wing Chun που έκανε ο Yip Man. Πεθαίνοντας και ο Yip Man αποφάσισε με το θέμα του marketing, έτσι, εγώ απλά μεταφέρω αυτά που έχω κάνει, γιατί οι ερώτησες ήταν αρκετές πιεστικές προς το μέρος μου και δεν θα μπορούσα να αποφύγω κάποια πράγματα, έτσι, γιατί όπως λέει και ο Jason, ότι το ίντερνετ ήταν ουσιαστικά ο δολοφόνος όλων αυτών που λέγανε ψέματα, δηλαδή βγήκε η αλήθεια στην επιφάνεια και λίγο πολύ όλοι πολύ ξέρετε ότι όσα ψέματα και να πεις, ότι κάποια στιγμή ας πούμε, τα πράγματα θα φανερωθούν, ήδη το αρχαίο ρητό το λέει και από μόνο του, δεν κρυπτώνει υπό τον ήλιο, έτσι. Αποφάσισε ο William Chang να δημιουργήσει όλη αυτή την ιστορία και όλα αυτά τα πράγματα τα οποία λέει για να μπορέσει για θέμα marketing και να δώσει ένα καλό background στο σύστημα που κάνει. Αυτό το ονόμασε Traditional Wing Chun γιατί ποτέ δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει βάση των δεσμεύσεων που είχε από τις τριάδες το Red Flag Society Wing Chun, και επίσης δεν θα μπορούσε ποτέ να χρησιμοποιήσει το όνομα του δάσκαλου τον οποίο τον δίδαξε αυτό το Wing Chun. Άρα ερχόμαστε στην όλη φάση, για να μην μακρηγορώ, γιατί το βίντεο ήδη που έχω κάνει έχω εξηγήσει τις διαφορές μεταξύ του traditional εντός εκτός εισαγωγικών και του modified πάλι εντός εκτός εισαγωγικών, έτσι, θα λέγαμε το ενός Wing Chun με το άλλο Wing Chun. Έχω εξηγήσει ήδη στο προηγούμενο βίντεο κάποιες διαφορές οι οποίες υπάρχουν με την κινησιολογία, με τις φόρμες, με την εξάσκηση, με κάποια πράγματα, έτσι, τα έχω εξηγήσει ήδη, απλά τώρα γίνεται ένα ιστορικό, μια ιστορική αναφορά ως προς το θέμα, για την εξελικτική πορεία και όλα αυτά που γίνανε με τον, και με το μεγάλο τόρο που έχει γίνει με το θέμα του William Chung σαν δάσκαλο. Ο ίδιος ο Jason λέει ότι ο William Chung σαν δάσκαλος είναι πάρα πολύ καλός, αυτό το λέω και εγώ, ας πούμε, δεν έχει να κάνει, γιατί υπήρξε δάσκαλός μου για πολλά χρόνια, έμαθα πάρα πολλά από αυτόν, όπως είπα και στο άλλο το βίντεο, είναι εξαιρετικός σαν δάσκαλος, έχει εξαιρετικές γνώσεις επάνω σε αυτό που κάνει, απλά έτσι όπως λέει και ο φίλος ο Jason, δεν είναι φίλος, ο άνθρωπος ας πούμε, ο οποίος έκανε την έρευνα πολύ εξονυχιστικά και με πάρα πολλά έξοδα δικά του, έκανε ένα λάθος να προσπαθήσει να δώσει ένα γενολογικό δέντρο σε ένα σύστημα το οποίο δεν μπορώ να ξέρω από πού κρατάει, αλλά βάσει αυτά που λέει ο άνθρωπος είναι ένα σύστημα Wing Chun πολύ εξελιγμένο. Επίσης λέει ότι ο William Chung δεν το δίδαξε ακριβώς όπως είναι το σύστημα, το τροποποίησε λίγο, γι' αυτό και πρόσθεσε το traditional πάνω σε αυτό που λέει. Δεν θα ήθελα να πω ούτε να μπω στη διαδικασία να έρθω σε αντιπαράθεση με κόσμο που κάνει άλλα Wing Chun και θεωρεί ότι τα Wing Chun που κάνει, ας πούμε, ξέρω εγώ, είναι τα καλύτερα και τελείωσε, δηλαδή όλα τα άλλα, ας πούμε, να το κάνουν. Κάπου σε ένα σχόλιο που έχω σε κάποια από τα βίντεά μου, στα βίντεό μου, συγγνώμη, γράφει κάποιος ότι William Chung is phony and γράφει, ας πούμε, ξέρω εγώ, κάτι τώρα, συγγνώμη κιόλας που το αναφέρω, εγώ so long is cult, δηλαδή είναι αίρεση. Θα ήθελα σαν μεγαλύτερος, ίσως και αρχαιότερος πάνω σε αυτό που κάνω, θα ήθελα συμβουλευτικά να πω κάποια πράγματα τα οποία θα αναφέρω παραδείγματα τα οποία είναι πολύ εύκολα να σας μείνουν, γιατί τέτοιο. Προσπαθήστε σε όλο αυτό που κάνουμε, έτσι, εμείς που διδάσκουμε και εσείς που μαθαίνετε και οι υπόλοιποι που διδάσκετε και οι υπόλοιποι που μαθαίνετε, προσπαθήστε να είστε,
θα χρησιμοποιήσω μια ορολογία που είναι πολύ γνωστή. Προσπαθήστε να είστε φίλαθλοι και όχι οπαδοί. Εντάξει. Όπως είπα και άλλες φορές, όλα τα Wing Chun έχουν καλά στοιχεία, όλα τα Wing Chun έχουν καλά πράγματα που μπορείς να μάθεις. Ο κάθε δάσκαλος έχει βάλει τη δική του σφραγίδα για να αλλάξει κάποια πράγματα, να υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά. Θα το πω και ανοιχτά, όλα γίνονται γι' αυτό. Εντάξει, όσο πιο πολλούς μαθητές έχεις ή όσο πιο πολλούς δάσκαλους βγάλεις, τόσο πιο πολλούς μαθητές θα έχουν από κάτω, τόσο πιο πολλά μεγάλα είναι τα κέρδη να το κάνουν. Ο ρομαντισμός και όλα αυτά που υπήρχαν στις πολεμικές τέχνες έχουν χαθεί πλέον. Εντάξει, είναι ένα επάγγελμα το οποίο πρέπει να είναι προσοδοφόρο, πρέπει να αφήνει πράγματα. Οπότε λογικά όλος αυτός ο πόλεμος που γίνονται. Απλούστατα, συνεχίζοντας και λέγοντας, αν θα ποτέ βλέπατε κάποιες φωτογραφίες οι οποίες επιμελώς κρύβονται και τέτοια, όταν βρεθήκανε κάποια στιγμή όλοι αυτοί, έτσι, μαζί και ο Λέο Τιν και ο Γουλιαν Τσάν και κάποιοι άλλοι δάσκαλοι, εντάξει, όταν βρεθήκανε στον τάφο του Γιπμάν, ήταν όλοι έτσι, πλάκα ο ένας με τον άλλον και οι καφεδάκια και οι τσαγάκια μαζί και το ένα και το άλλο. Οπότε είναι άκερο και άσκοπο όλοι εμείς που κάνουμε κάποια, κάνουμε Wing Chun, ας πούμε, να μαλώνουμε μεταξύ μας όταν τα κεφάλια από πάνω, ας πούμε, ξέρω εγώ, κερδοσκοπούνε πάνω σε αυτό που εμείς ουσιαστικά αγαπάμε. Άρα θα επιμείνω και θα πω ότι προσπαθήστε να είστε φίλαθλοι, δηλαδή να αγαπάτε το σύστημα και σε οποιαδήποτε μορφή μη σας ενοχλεί που κάποιος άλλος κάνει κάτι άλλο. Εντάξει, δεν μπορούμε να έχουμε όλοι την ίδια, πώς το λένε, να μας αρέσουν τα ίδια πράγματα. Κάποιος σας αρέσει το ένα γενολογικό δέντρο, κάποιο το άλλο γενολογικό δέντρο, αλλά πάντα να θυμάστε ότι όλοι αυτοί που μαλώνουν και σκοτώνονται ή φωνάζουν και τσιρίζουν, φωνάζουν και τσιρίζουν για το κέρδος κάποιου άλλου. Εγώ είμαι ανεξάρτητος σαν δάσκαλος. Γι' αυτό έχω και το θάρρος, κάποιοι θα πούνε και το θράσος, έτσι, να πω όλα αυτά που είπα για το δάσκαλό μου. Δεν προσβάλλω το δάσκαλό μου, δεν θεωρώ ότι προσβάλλω το δάσκαλό μου, γιατί πιστεύω ότι όλο αυτό που έκανε το έκανε αυτός, οπότε αυτός προσβάλλει τον εαυτό του και όχι εγώ αυτόνα. Τα στοιχεία που αναφέρω εγώ είναι πολύ δύσκολο να αμφισβητηθούν, γιατί είναι τεκμηριωμένα από ανθρώπους, έτσι, πάρα πολύ, με πάρα πολύ ψάξιμο και με πάρα πολλά μεγάλα, με πάρα πολύ μεγάλα έξοδα για να μπορέσουν να ανακαλύψουν την αλήθεια. Πάλι όμως θα βρεθούν κάποιοι οι οποίοι ακολουθούν ή κάνουν και θα πούνε ότι ξέρεις, δεν ξέρει τι λέει, δεν έχει ιδέα, δεν έχει τέτοιο. Εγώ δεν βρίσκομαι εδώ πέρα για να, ούτε για να, πώς το λένε, ούτε για να αποκτήσω οπαδούς, ούτε για να, έτσι, να τραβήξω τον κόσμο μαζί μου για να πούνε ότι α, τι ωραία που τα λέει και τα κάνει. Εγώ βρίσκα εδώ πέρα για να λέω κάποια πράγματα τα οποία πιστεύω ότι είναι αλήθεια. Έτσι, σε αυτή τη φάση βρέθηκα να μιλήσω για αυτά. Όπως λέω κάθε φορά, έτσι, ο σχολιασμός είναι πολύ σημαντικός για να μπορέσω να έχω θέμα και για την επόμενη φορά να μιλήσω. Θα ήθελα λιγάκι να αποφύγω γενικά το θέμα του Wing Chun, γιατί πιστεύω ότι το θέμα έχει εξαντληθεί και από εδώ και πέρα τα πράγματα θα είναι λίγο κουραστικά για αυτούς που ακούνε να ακούνε τα ίδια και τα ίδια. Αγαπάμε την τέχνη μας, ο καθένας από τη δική του μεριά και από το δικό του γενολογικό δέντρο το στηρίζει και το υποστηρίζει με πάθος. Εντάξει, αυτό δεν μας κάνει όμως τέτοιο, δεν μας κάνει εχθρούς. Εντάξει, το ότι εγώ έχω μια διαφορετική γνώμη από σένα δεν πάει να πει ότι εγώ είμαι εχθρός σου. Εντάξει, σε πολλά πράγματα διαφέρουμε από πολλούς άλλους, έτσι, σε πολλά πράγματα έχουμε διαφορετική άποψη και καλό είναι να μάθουμε όλοι, έτσι, να σεβόμαστε τη γνώμη του αλλού. Όπως κάθε φορά κλείνοντας θα πω, μην ξεχνάτε να βάζετε τα σχόλια από κάτω. Δεν είναι απαραίτητο να είναι θετικά και τα αρνητικά σχόλια το ίδιο είναι, γιατί και αυτά βοηθάνε να το κάνεις. Δεν βρίσκεσαι εδώ για να ακούς πάντα καλά πράγματα. Κάποια στιγμή θα ακούσεις και άσχημα πράγματα. Εγώ το περιμένω, ας πούμε, να ακούσω κάποια άσχημα πράγματα σε αυτά που λέω. Είναι πολύ σημαντικό από τη στιγμή που σας αρέσουν και θεωρείτε όλα αυτά που λέω είναι πάρα πολύ, έτσι, διαφωτιστικά ή είναι πολύ χρήσιμα. Να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να με ξανακούσετε. Από τη στιγμή που πιστεύετε ότι κάποιοι άλλοι θα έχουν να κερδίσουν κάτι από αυτά που λέω εγώ, μπορείτε να κάνετε μια κοινοποίηση σε, έτσι. Και για να μην το κουράζουμε άλλο, σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε ακόμη μια φορά. Σας εύχομαι να είστε καλά. Καλό βράδυ.